Πώς πηγαίνεις για μια σωστή πεζοπορία? Στεγνώνεις και ισιώνεις μαλλί. Οπωσδήποτε. Βάζεις μπόλικο λαδάκι για να μην καούν οι άκρες από το ισιωτικό. Γιατί φυσικά στο βουνό τα μαλλιά πρέπει να είναι πάρα πολύ ίσια. Το συζητάς? Και πάρα πολύ καλό ισιώμα. Πάρα πολύ καλό. Με πίεση. Μια βόλτα ήθελα να πάω να περπατήσω και όχι 10 χιλιόμετρα και να φορέσω όλα τα dry fit. Θα φορέσω και το μπραφ. Εξαιρετική βερσιόν του μπαφ στο κεφάλι. Τέλειο, πολύ ωραίο, μοντέρνο. Μην κοιτάτε που βάζω παπούτσια, με πίεση πάω, με το ζόρι. Άμα δεν αντέξω μετά από αυτό το περπάτημα, τα φιλιά μου. Θέλω να πάω, σας λέω, έχει ήλιο και ζέστη. Κοιτάξτε, ήλιος. Τώρα πείτε μου, για μπάνιο δεν πάει ο κόσμος? Εμείς θα πάμε για πεζοπορία. Έχουμε κάνει τα πρώτα 2,5 χιλιόμετρα. Είναι κατηφόρα ακόμα, γι' αυτό δεν γκρινιάζω. Όταν θα είναι ανηφόρα, πού είσαι, μωρέ? Δεν ξέρω τι θα γίνει. Ένας κύριος Λόκαλ αποκάλεσε 2 κορίτσια παλικάρια. Εννοούσε για την αντοχή μας να κάνουμε όλα αυτά. Ξέρω γιατί τα περνάω όλα αυτά. Για τα νιρβάνα που έτρωγα μικρή. Και το δρόμο μας το χάσαμε. Και τα 10 χιλιόμετρα τα κάναμε. Και τα σουβλάκια τα φάγαμε στο τέλος. Είχαμε πρόγραμμα. Καλή πεζοπορία σε όλους. Περπατήστε κι εσείς.